Και κάπως έτσι ο Κώστας πάρκαρε. Ορίστε. Μόλις κατέβηκε. Λοιπόν, αν δεν υπάρχει δρόμος, τώρα ανοίγει. Έτσι, πάμε να ανοίξουμε ένα μπολομπάτι με τα κλαδιά. Για πάμε να δούμε. Έλα, θα δεις. Για να δούμε πως ανοίγει ο μάστορας τα μονοπάτια. Αυτό δεν είναι ζωρό, είναι περιπέτεια. Έτσι ακριβώς. Για Λαντούρα μου, δώσε πόνο. Έχει και άγρια μούρα να φάμε άμα θέλετε. Εδώ δείτε παιδιά, στη ζούγκλα μπήκε ο άλλος. Και θες να περάσεις και με το μηχανάκι από εκεί μέσα, αδερφέ? Μπα, δεν πιστεύω. Survivor. Μισό αδερφέ, σκάλωσα. Πω. Περίμενε ρε. Πού είσαι, έχασα μέσα στο δάσος. Είσαι τρελός. Να το στρέφω το Survivor. Το βρήκα. Κόψε το βίντεο. Περίμενε, εδώ θα ξεσκιστούμε.